φόρους μας, ποιος θα το κρατήσει. Κοσμά, αντίο. Ας εδώ στο πλοίο. Μάθαμε τώρα, Κοσμά, αντίο και μαγείας. Έλα και εμένα τώρα. Ξέχασα να πάρω την τσάντα μου. Αντίο. Σταμάτα να κλαις, αδε. Έλα, τώρα κλαις που βγήκε η μάνα σου. Έλα, αγόρι, μη σήκας. Έλα, κλαις που βγήκε η μάνα σου, Και εγώ κλαίω από μέσα μου. Έλα, μην λες που εγώ είμαι εγωιστής και δεν το δείχνω. Έλα, αγόρι, έλα, σε κουνήσω, έλα, σε κουνήσω. Εντάξει, το παραδέχομαι, είμαι εγωιστής. Η αμαρτία εξομολογουμένη δεν είναι αμαρτία. Αλλά τι φταίω εγώ. Έτσι με μάθανε από μικρό γονείς και δάσκαλοι. Ότι ο άντρας διατάζει και η γυναίκα υπακούει. Μήπως θέλω εγώ να διατάζω. Έλα, ησύχασε, εντάξει. Για εσά θα είναι πιο εύκολο να μοιράζεσαι δικαιώματα και υποχρεώσεις με τη γυναίκα σου. Για μένα όμως, άντε να μάθεις σε γέρικο γαϊδούρι καινούργια περπατησά. Εντάξει, Χρήστο, δεν έβριζες ένα γάιδαρο. Τον πατέρα του έβρισα. Είναι γάιδαρος. Του άφησα να του φύγει μια τέτοια υπέροχη γυναίκα. Σαν τη μάνα σου. Έτσι, μπράβο, εσύ. Άντε. Και άμα είσαι καλό παιδί, θα σε κεράσω και κονιάκ, Έτσι, λόγω. 5 αστέρων κιόλας, έτσι. Άντε, μπράβο, εσύ. Ιτιά, ωραία λουλούδια, αναζωμένη. Τέζα. Δεν άντεξες, Λούλα παντόφλες! Αυτή νόμιζες καημένη, κακομοίρα. Λούλα, σε παρακαλώ. Μήπως θα είχες την ευγενή καλοσύνη και αν μπορούσες να μου φέρεις τις παντόφλες μου, αν ήθελες. Έτσι μάλιστα. Έτσι να τις φέρω, αγάπη μου. Τι είπα και πάει να μου τις φέρει. Ένα σε παρακαλώ και αν θέλεις. Πολύ εύκολο είναι. Σε παρακαλώ, αν θέλεις. Σε παρακαλώ, αν θέλεις.